Ψαρά, σίγουρα. Θέλω κάτι να κάνω που έχει σχέση με τη θάλασσα. Μου αρέσει τη θάλασσα, ψάρεμα. Από Λευκοσία, αλλά κατάγομαι από κατεχόμενα χωριά, Δίκομο και Αφάνια. Η διπλή ζωή της Βερόνικα. Ομόνια, εννοείται. Σιγόνι χειροκρότημα. Ανέκδοτο. Έτσι είμαι καλός στα ανέκδοτα. Πάντα ξεχνώ τα. Είπαμε έναν τελευταίο, Παναγία μου, περίμενε. Έναν πολλά μικρό και άρεσε μου πάρα πολλά. Χτες τα άκουσα, περίμενε. 2 hours later. Ευχαριστώ, μας σας άρεσε, εντάξει. Καλησπέρα σας. Σήμερα έχω τη χαρά και την τιμή να έχω μαζί μου το Β3 και την μονάδα του σχολείου Γυμνάσιο Αγίου Δομετίου. Σήμερα επίσης έχω έναν καλεσμένο, ένα σπουδαίο ηθοποιό και φίλο άνθρωπο, τον Μαρίνο Χατζηβασιλείο. Καλησπέρα Μαρίνο. Καλησπέρα Μαρία μου. Χαίρομαι πολλά που ήρθατε. Πώς και επέλεξες το επάγγελμα την υποκριτική? Μπήκες κατευθείαν έτσι στο ψητό. Ωραία, χαίρομαι. Ήθελα από μωρό να γίνω ηθοποιός. Θυμούμαι που τον καιρό του νηπιαγωγείου, πολλές αν τα άλλα μωρά ήθελαν να γίνουν αστροναύτες, ήταν της μόδας ο αστροναύτης τότε, ραλίστες. Εγώ ήθελα ηθοποιός, ήταν το αίσθηκτο μου, αλλά και λόγω του πατέρα, ο οποίος ασχολείται ερασιτεχνικά με τούτο. Και ευτυχώς καταφέρα τα. Πόσα χρόνια είσαι στο χώρο? Στο χώρο πρέπει να είμαι τώρα γύρω στα 25 χρόνια. 25 χρόνια. Έπαιξες σε πολλές τρεις όπως την Πάτησα, την Δικημία και πολλές άλλες. Ποιος ήταν ο ρόλος ο οποίος ήταν πάνω στον Μαρίνο και ποιος αντίθετος του Μαρίνου? Σίγουρα ο Λεοντής ήταν ένας από τους ρόλους που μου άρεσε και πάρα πολλά και είχε επιτυχία. Πολλοί ρόλοι και στις πατάτες αντιναχτές και στο φακάτι τους που κάναμε με τον Μιχάλη Σοφοκλέους, τους Μπέο, τους δίδυμους αδερφούς, τους μηχανικούς. Τώρα κάποιοι ρόλοι πιο δραματικοί, ναι, μπορεί να μην είναι πάνω μου, αλλά εμπρόκληση για μένα και αρέσκει μου έτσι να τους προσπαθώ και να εξελίσσουμε κιόλας. Για παράδειγμα τώρα στην Τρικυμία, στο ΡΙΚ, κάνω έναν κατσαμπλιά, έναν τουρκόπουλο που είναι στα βουνά, στα όρη και κλέβει, μπορεί να δολοφονήσει, ξέρω εγώ. Τούτος ένας ρόλος έτσι που το δουλεύω, τον δούλεψα και αρέσκει μου. Ενώ είναι κάτι που δεν το ξανάκαμα, νομίζω να με εξελίξει, να με βοηθήσει να εξελιχθώ σαν ηθοποιός. Με ποιους ηθοποιούς συνεργαστικές ή θα ήθελες να συνεργαστείς? Στην Κύπρο συνεργάστηκα σχεδόν με όλους, εκτός κάτι νεαρούς που ακόμα δεν έτυχε να συνεργαστούμε, δεν ξέρω αν θα συνεργαστούμε κάποτε. Το καλό που χαίρομαι είναι ότι ακόμη και οι νεαροί έχουν πάρα πολλά πράγματα να δώσουν και εμείς οι λίγο πιο παλιοί ηθοποιοί πιάνουμε πράγματα που τζίνους, γιατί έφεραν έναν είδος νέο για μένα παίξηματος, έναν νέο είδος υποκριτικής που είναι πιο απλό που τούτα που ξέρουμε, που τούτα που κάναμε ενός τώρα, και το απλό άρεσκε μου παραπάνω εμένα. Φαντάζομαι έπαιξες με πολλούς συναδέλφους. Ποια συνεργασία ήταν η αγαπημένη σου? Σίγουρα με τον αγαπημένο μου αδερφικό φίλο, τον Μάριο τον Δημητρίου, που εκτός που καλός συναδέλφος είναι και πάρα πολλά καλός άνθρωπος. Οπότε έχει τώρα να παίξουμε μαζί 5 χρόνια, 6, θέλω να συνεργαστώ μαζί του, θέλω να γελάσουμε, να πιάσω πράγματα που γίνουν και να προχωρήσουμε.
Ποια ήταν η τελευταία φορά η οποία έκαμε casting για μια τηλεοπτική σειρά? Είμαι από τους τυχερούς που δεν χρειάστηκε ποτέ να κάνω casting, γιατί από τον καιρό που ήμουν στη σχολή μου είχε κάνει πρόταση ο διευθυντής της σχολής για μια σειρά που θα παίζονταν στο RIC, λόγω του ότι ετέριαζε το φυσικ μου με το ρόλο, οπότε με την καθοδήγηση του μπήκα, έπιασα το ρόλο, πήγε πάρα πολύ καλό ρόλος, ήταν και αρκετά μεγάλος ρόλος, και μετά από τότε, δηλαδή έχει από το 97 νομίζω, από τότε είμαι συνέχεια παίζω, οπότε δεν χρειάστηκε να κάνω casting ποτέ, ούτε επίσης για θέατρο, γιατί πολλοί συνάδελφοι, ειδικά στο εξωτερικό στην Ελλάδα ας πούμε, περνούν συνέχεια από casting, πάνε συνέχεια σε casting και για μένα δειλιάζω να το κάνω πρώτα απ' όλα. Μπορεί να είναι και εγωισμός, δεν ξέρω, αλλά ναι, δειλιάζω να το κάνω και νομίζω και λίγο, το πράγμα είναι λίγο, πώς να το πω, οξύμορο. Το να πάει σε ένα casting που πολλές φορές ξέρουν από πριν ποιον θα πάρουν ή ποιους θα πάρουν, αλλά το κάνουν για τυπικούς λόγους και για να φαίνονται ότι είναι δίκαιοι. Παίζουν και έτσι πράγματα, Μαρία. Ναι, κάνεις αυτό το σχεδιασμό στο κείμενο και πώς τα αντιμετωπίζουν οι άλλοι συνάδελφοι? Κάνω συνέχεια αυτό το σχεδιασμό. Υπάρχουν σειρές ή θεατρικά κείμενα τα οποία χρειάζεται να κάνεις και λίγο αυτό το σχεδιασμό, ειδικά οι κωμωδίες. Όμως σε έργα, είτε είναι θέατρο, είτε είναι τηλεόραση, είτε ταινία, δεν επιτρέπεται να κάνω. Όμως δυστυχώς είμαι απίθαρχος και πολλές φορές οι συναδέλφοι ή νευριάζουν ή γελούν ή απλά αυτό σχεδιάζουν μαζί μου και γελώ εγώ. Οπότε πολλές φορές, σε πολλά γυρίσματα, δεν γίνονταν οι σκηνές μας γιατί γελούσα πάρα πολλά ή γελούσαν οι υπόλοιποι πάρα πολλά και συμβαίνει. Τελευταίως, τούτη την εβδομάδα πήγα γυρίσματα στο Περικλής Κεριέτα, στο RIC, και εφοούνταν που πριν, και είπα μου το μετά, ότι άμα να έρθει ο Μαρίνος, κάμετε γλύωρα τις σκηνές γιατί θα σχολάσουμε. Γιατί γελούμε πάρα πολλά. Εν κομμωδιάζαμε, μια έτσι ωραία κομμωδιούλα, και φόνταν ότι θα σχολάσουμε που το γέλιο. Τελικά μια ώρα καθυστερήσαμε μόνο. Επειδή τόσα χρόνια έπαιζες κομμωδία, ήσουν λίγο όπως έπαιζες στην Παρίσσα τον λίγο τον αυστηρό. Τον πίκρη. Ναι, τον πίκρη. Μετά ξυπίκρεψα. Ποια φάρμακα περάσαμε. Θέλω να μάθω πώς αποφασίσες να κάνεις τον ρόλο στην τρικυμία. Νομίζω δεν είχα και επιλογή. Εντάξει, εντός που είπα προηγουμένως ότι είχα να κάνω τον τρελόν του χωριού ή τον Κατσαμπλιά. Τελικά αποφασίζω να το κάνω τούτο. Αλλά κιόλας και έχουμε και πολλές επιλογές πλέον. Γίνονται πολλά άλλες τηλεοπτικές παραγωγές. Γιατί σήμερα που μιλούμε, εκτός που το RIC, δεν υπάρχει άλλη κυπριακή σειρά. Και σιγά σιγά οι κυπριακές σειρές θα εξαφανιστούν, όπως δείχνει το πράγμα, και είναι λόγω οικονομικών των σταθμών. Οικονομικών προβλημάτων των σταθμών. Οπότε δεν είχα επιλογή να διαλέξω ρόλο ή άλλη σειρά. Οπότε ευτυχώς που το κάνω τούτο και ευκαινεί καλό. Ήρθαν πολλοί άλλοι συναδέλφοι και είπαμε ότι οικονομικά... Είπα σου για μένα, κατηγορήσαμε. Όχι εσένα. Ότι τα χανάζεις σπουδασμένος ηθοποιός και τα λεφτά που κάνεις ότι είναι καλά. Σκέφτηκες να αλλάξεις επάγγελμα? Ναι, ήδη άνοιξα ταβέρνα. Μια ταβέρνα στην Αγία Βαρβάρα που πάει πάρα πολύ καλά. Έχει 3 χρόνια και ευτυχώς που την άνοιξα, γιατί πρόλαβα να το κάνω πριν μείνω χωρίς δουλειά στην τηλεόραση ή στο θέατρο, τέλος πάντων. Γιατί όντως τα λεφτά στην τηλεόραση έχουν πέσει κάτω από το 50% και εκτός του
δεν γίνονται ούτε δουλειές. Δηλαδή να δουλέψεις, ξέρω εγώ, 1 χρόνο, 6 μήνες, γιατί μπορεί μια σειρά να ξεκινήσει Σεπτέμβρη και μέχρι το Δεκέμβρη να σου πούν δεν έχει πολύ τηλεθέαση, οπότε να πάει στο καλό, να ευχαριστούμε. Οπότε όσοι ενδιαφέρεστε να γίνετε ηθοποιοί, παιδιά, να το σκέφτεστε, να το ξέρετε ότι δυστυχώς στην Κύπρο ο ηθοποιός αυτή τη στιγμή δεν είναι στην καλύτερη τύχη, γιατί γίνονται πολλά λίγες σειρές, πολλά λίγα λεφτά και είναι σταθερό επάγγελμα. Μπορεί να το κάνετε σαν δεύτερη δουλειά, έτσι. Έχει κάποιον που σκέφτεται να γίνει ηθοποιός μετά από τούτα? Όχι. Μπράβο. Κόφηκε ο νους σας εσάς, μπράβο. Οπότε ναι, ανοίξατε την ταβέρνα μου εδώ και 3 χρόνια και έχω και ένα θεατρικό εργαστήρι που διδάσκω σε μωρά του δημοτικού από 3η τάξη μέχρι γυμνάσιο, πρώτη γυμνασίου, θέατρο, και με χαρούμενος που το κάνω, εκφράζει με πάρα πολλά. Φαντάζομαι στα μωρά του δημοτικού που 3η τάξη λίγο δύσκολα δεν καθόνται ήσυχα. Και όμως τα μωρά της 3ης τάξης και τα πιο μεγάλα εννοείται είναι πολλά πιο όρημα από τον καιρό που ήμασταν εμείς στην 3η τάξη δημοτικού, Τετάρτη, ξέρω εγώ. Πολλά πιο όρημα, πολλά πιο πειθαρχημένα, σε μεγάλο βαθμό όσον αφορά να κάνουν κάτι που γουστάρουν, που τους αρέσκει. Γιατί το θεατρικό εργαστήρι δεν είναι κάτι το οποίο επιβάλλεται από το γονιό να το κάνει ή πρέπει οπωσδήποτε να έρχεται το μωρό θεατρικό εργαστήρι γιατί θα μάθει κάτι για τη ζωή και για το επάγγελμα του παρακάτω. Έρχονται μόνο όσους τους αρέσει. Οπότε είναι πειθαρχημένοι, αρέσκει τους, περνούν τέλεια και τελειώνει η ώρα μας. Σε 1,5 ώρα τελειώνουμε το μάθημα και μένουν άλλο ένα τεράστιο, άλλη μισή ώρα γιατί θέλουν να φύγουν. Τόσο πολλά τους αρέσκει και χαίρομαι το πάρα πολύ. Και εγώ και η άλλη δασκάλα, η Μαρία μας. Ως καινούριος ηθοποιός, ποιους εθαυμάζεις συναδέλφους? Ναι, τότε θυμούμαι μέχρι σήμερα αρέσκει μου ο Σταύρος ο Λούρας πάρα πολλά. Όταν ήμουν μικρός θυμούμαι ο πατέρας κάθε Σαββάτο Κυριακή έπαιρνε μας στις επιθεωρήσεις Παπαδημήτρη Καγκουράτου και θαύμαζα εκείνους τους ηθοποιούς. Έβλεπα, ξέρω εγώ, μια παράσταση 5-10 φορές, γιατί ο πατέρας μου ήταν φίλος με τους ηθοποιούς του, τους παλιούς, με τον φίλο μου τον Ανδρέα τον Αργυρίδη, που είχα τη χαρά να παίξω και μαζί του πολλές φορές. Και είπα του, λέω του, είμαι ο γιος του Σοκράτη, του Χατζηβασιλείου, ρε, μα του φίλου μου του Κυρμίτση, ξέρω εγώ. Και ήταν ένα πράγμα πολλά συγκινητικό, γιατί έβλεπα τον που ήμουν μικρός και μετά παίζαμε και μαζί. Που ήταν ένα όμορφο πράγμα. Οπότε είχα αρκετούς που θαύμαζα μικρός και σιγά σιγά γίναγα και συνάδελφός τους. Και νιώθα και λίγο περήφανος. Ήταν ένα επίτευγμα, τέλος πάντων, τούτο για μένα. Η πρώτη σου δουλειά ποια ήταν? Λοιπόν, θεατρικά και επαγγελματικά, τέλος πάντων, γιατί τηλεοπτικά είπαμε ήταν ο γκρίζος ουρανός στο ΡΙΚ, ενώ ήμουν στη σχολή. Θεατρικά ήταν ο βιολιστής της στέγης στο Σαντρικό Θέατρο που σπούδαζα στη σχολή του Βλαδίμηρου Καυκαρίδη. Ο βιολιστής της στέγης, όπου ήμουν ο βιολιστής, και ήταν μια τεράστια εμπειρία για μένα, γιατί δούλεψα για πρώτη φορά με επαγγελματίες ηθοποιούς του θεάτρου. Μετά, όταν τέλειωσα τη σχολή, μετά από 3 χρόνια, έπιασα δουλειά στα χτίσματα μέχρι να βρω δουλειά και έκανα και το κλόουν σε παιδικά πάρτις τα Σαββατοκύριακα. Και πήγαινα πολλά καλά, ήμουν καλός κλόουν. Έμαθα και ταχυδαχτηρουργικά, ξέρω εγώ. Και το πρωί στα χτίσματα έκανα τους πάνω στα τζεραμίθια, ας πούμε, διάφορα ταχυδαχτηρουργικά. Ήταν μια ωραία περίοδος της ζωής μου. Δύσκολη, αλλά πολλά ωραία. Και νιώθα και περήφανος, γιατί έβαλα στοίχημα οι φίλοι μου και οι συγγενείς μου ότι θα αντέχα στα χτίσματα. Και μια καλή μέρα
Πήραμε τηλέφωνο ενώ θυμούμαι ήμασταν στην ταράτσα ενός εξοχικού που φτιάχναμε στο Μητσερό. Πήραμε τηλέφωνο από το ΡΙΚ για να κάνουμε μια νέα σειρά σατυρική. Και ήταν οι πατάτες αντιναχτές τελικά. Και λαλό του αφεντικού μου, έχω την πρόταση, σκέφτομαι να πάω. Λαλή μου, φυσικά σου να πάει, λαλή μου, τον που σπούδασες. Και σε μια ζωή, λαλή μου, μες στο τσιμέντα και μες στον πυλόν της μηχανής και στα αχτίσματα. Οπότε έδωσε μου ζεζίνος θάρρος, επία και ήταν οι πατάτες αντιναχτές που πιάσει 11 χρόνια περίπου. Οπότε ήταν μια... και θυμάμαι τότε, όταν έπαιρνα χτίσματα, δούλευκα, πιάσα δουλειά κάποια στιγμή και στο θέατρο. Οπότε πήγαινα το πρωί χτίσματα μέχρι τις 4, έκανα ένα μπάνιο και φεύγα η ώρα 5 πρέπει να ήμουν στο θέατρο. Οπότε ήμουν σαν τον Παπαμιχαήλ με τη Βουγιουκράκη σε μια ταινία που δούλευκε στις οικοδομές του Παπαμιχαήλ. Δούλεψε και με την Αϊμνή στην Δωλάκα Κουράτου. Ναι, δουλέψαμε στην Αγία Φούξια. Πώς ήταν η συνεργασία σας? Πάρα πολύ καλή. Ήταν και σαν δάσκαλος η Δώρα και επίσης την εθαύμαζα γιατί ναι, όταν έβλεπα τις επιθεωρήσεις Παπαδημητρή Κακουράτου εννοείται ότι ήταν πρωταγωνίστρια και ήταν, για τα κυπριακά δεδομένα ήταν μια ηθοποιός που θαύμαζε ο κόσμος όλος. Ήταν πολλά μπροστά, είχε την κωμωδία εύκολη και μεγάλη επιτυχία. Και με μεγάλες επιτυχίες γενικά η Δώρα. Ναι, συνεργαστήκαμε στη Αγία Φούξια μόνο. Παίζει ακόμα η Αγία Φούξια. Τα συναισθήματα σου που τελειώσαν και μετά συνεχίζετε πώς είναι? Νιώθω περήφανος για τη σειρά και για τον ρόλο που έκανα και βλέπω τώρα τα μωρά μου να το παρακολουθούν που τότε το ένα μου μωρό ήταν αγέννητο και το άλλο ήταν πολλά μικρό. Νιώθω ότι με εκείνη τη σειρά έβαλαμε έτσι έναν ωραίο αστεράκι στο τηλεοπτικό σκηνικό της Κύπρου και πραγματικά θα λάμπει για πολλά χρόνια ακόμα. Έτσι το νιώθω. Έκανα reunion πριν κάποια χρόνια που ξαναβρεθήκαν οι συντελεστές, οι οποίοι του Πονατέ γειτόνι. Αν ξαναγίνει το reunion για την Αγία Φούξια ήταν θέλεις να ξαναβρέξεις? Εννοείται και θέλω πάρα πολλά. Όταν έγινε μια κουβέντα πριν 5-6 χρόνια με ενθουσιασμό είπαν ναι. Τελικά αναβάγισε, γιατί υπήρχε η περίπτωση να γίνει reunion, να γίνει ένα remake στη μεγάλη οθόνη της Αγίας Φούξιας. Θέλω, ναι, και νομίζω να έχει επιτυχία. Έχω και κάποιες ιδέες να μας εμφανίσει όλους γέρους πιο και να έρθουν νέοι, για παράδειγμα το μωρό του Λεοντίζε της Παντελούς. Να εμφανιστεί με μονόφρυδον και μονιστάκι, ένα μωρό και να κάνει στο χωριό να γυρίζει το μωρό έτσι κανονικά όπως έκανε ο Λεοντής. Έχω κάποιες ιδέες που αν με ρωτήσουν οι σεναριογράφοι πολλά ευχαριστώ να τους πω. Έχεις οικογένεια, παιδιά? Έχω οικογένεια, έχω 4 παιδάκια. Πόσο χρόνο είναι το? Ο μεγάλος μου είναι 20, ο δεύτερος είναι 15, η κόρη μου 11 και έχω έναν αγοράκι 20 μηνών. Να σου ζητήσω αν τα χαίρεσαι και να 4 παιδιά σου. Ευχαριστώ όλα. Βασικά όποτε μας κόψουν το ίντερνετ κάνουμε μωρό. Τα παιδιά σου τι είναι ήθελα να σπουδάσουν? Νομίζω και από ό,τι ξέρω κανένας έθελε να σπουδάσει ηθοποιός. Δηλαδή τα δύο μου τα αγόρια πάσει για ποδοσφαιριστές, ο ένας παίζει ήδη επαγγελματικά. Έπαιζε στην Ομόνια ο μεγάλος.
Μετά πήγε τρίτη κατηγορία και τώρα στη δεύτερη. Ο δεύτερος γιος και γιος θέλει ποδοσφαιριστής, αν και έχει ταλέντο ο δεύτερος στην υποκριτική. Έπαιξε και σε μια σειρά που έπαιζα και εγώ έγραφα τη σειρά. Το μια του κλέφτη που παίζει στο Σίγμα πριν 2,5 χρόνια νομίζω. Και έχει ταλέντο, το βλέπω να... Αλλά εντάξει, πάντα λέω τους θα κάνετε εκείνο που νιώθετε εσείς καλά. Εγώ να δίνω τους τις συμβουλές μου, αλλά και που να τους κάνουν να νιώθουν καλά. Τίποτα άλλο, γιατί μπορεί να πιάνουν τα περισσότερα χρήματα του κόσμου, τα παραπάνω λεφτά ας πούμε, που μπορεί να πιάσει κάποιος, αλλά μην είναι χαρούμενοι. Όταν λέω τους κάνετε εκείνο που γουστάρετε και ύστερα βλέπετε το επαγγελματικό. Μεγάλη χαρά και τιμή μου που σε γνώρισα σήμερα. Και εμένα Μαρία μου. Ελπίζω κάποια στιγμή να συνεργαστούμε. Μαγκάρι. Κοίταξε, όταν δεις τον εαυτό σου στην τηλεόραση μια-δυο φορές, ξέρω εγώ, μετά να νιώσεις ότι ναι, πέτυχα το πράγμα που ήθελα, οπότε πάω παρακάτω. Δεν είναι το καλύτερο πράγμα στον κόσμο. Είμαστε πιο αποστασιοποιημένοι εμείς που τούτον πλέον. Αλλά λέω σου, αν είναι το όνειρο σου, κάμε το, προσπάθα να το κάνεις και να μην ακούεις κανένα που σου λέει όχι, μπορείς να πάεις και ξέρω, κάμε πίσω, βάλε στόπερ, βάλε φρένο στο όνειρο σου. Μην τον ακούς, κάμε το. Γνώμη μου. Ευχαριστώ Μαρίνα μου που ήρθε σήμερα μαζί μου. Χαρά μου Μαρία. Ευχαριστώ και το Β3 και το ομάδα του Γυμνάσιου Αγίου Δομητίου που ήταν σήμερα μαζί μου. Ποιες σειρές ελληνικές προτείνετε να δούμε? Ελληνικές σειρές. Οι κυπριακές. Ελληνικές σειρές που έβλεπω πολλές. Τσίνο με το Ευτυχισμένοι μαζί. Είδατε το? Τέλειο, ναι. Το Παραπέντε άρεσκε μου, ναι, έβλεπα το, ξαναείδα το. Τούτα. Το κάτω παρτάλι που σας είπα πριν, αν δεν το είδατε, δείτε το. Και το κάμπινγκ εννοείται, το κυπριακό μας. Από ό,τι ακούω να πάει στην Ελλάδα. Να γίνει διασκευή με Έλληνες ηθοποιούς. Αν μπορούσατε να παίξετε σε μια αγγλική ταινία, ποια ήταν να παίξετε? Να ξέρω. Οτιδήποτε αγγλική ταινία αρέσκουν μου. Ενώ το εξωτερικό γενικά αγγλική. Ορίστε. Στο εξωτερικό γενικά. Έχει πάρα πολλά καλές ταινίες, εννοείται. Οτιδήποτε, ό,τι μου πούν να τους πω έρχομαι χωρίς λεφτά.